στην Αλεξανδρούπολη. Με όλη αυτή την περιοχή που υπάρχει, πιστεύουμε ότι μπορεί να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Και βέβαια, ό,τι και να γίνει, θα πρέπει κατά την άποψή μας, γιατί μόνο έτσι, δηλαδή εμείς το αντιμετωπίσαμε στη Θεσσαλονίκη. Πιστεύω ότι μία ανάπλαση πρέπει να έχει ένα χαρακτήρα, πρέπει να έχει μια αλήθεια, πρέπει να έχει κάποια δεδομένα που μπορεί να μην είναι της αρεσκίας όλων, γιατί ποτέ δεν μπορεί να είναι όλων, αλλά πρέπει τουλάχιστον να έχει ένα χαρακτήρα. Και άρα θα πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει ένας ενιαίος σχεδιασμός, ο οποίος να αντιμετωπίσει τα προβλήματα όχι αποσπασματικά. Εδώ κάνω κάτι, δίπλα κάνω κάτι άλλο, και τώρα δίπλα κάνω κάτι άλλο, γιατί αποσπασματικά δεν μπορεί να λειτουργήσει μια πόλη. Και όταν έχει μια περιοχή η οποία είναι παρθένα, γιατί εδώ είναι παρθένα αυτή η περιοχή, έτσι. Δηλαδή δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, δεν έχουμε καταστήματα παράνομα, αυθαίρετα, όπως υπάρχουν σε άλλες πόλεις, κτίρια τα οποία κατασκευάστηκαν σε περίεργες εποχές, όπως είναι στην Καβάλα. Έχουμε δηλαδή μια περιοχή η οποία μας δίνει πάρα πολλές δυνατότητες. Πρέπει επομένως αυτή την περιοχή να την αντιμετωπίσει κανείς συνολικά και να βάλει κάποιους κανόνες, να βάλει κάποιες προδιαγραφές, να κάνει μια μελέτη και μετά να ξεκινήσει σιγά σιγά την υλοποίηση. Και η Νέα Παραλία δεν έγινε σε μια φάση. Τρεις εγκολαβίες υπήρχαν. Οι δύο βέβαια οι πρώτες γίνανε ταυτόχρονα, αλλά έγιναν σε δύο εγκολαβίες. Και πρέπει να σας πω ότι εγώ συνήθως λέω ότι ευτυχώς δεν έγινε σε 12, γιατί όταν το σχεδιάζαμε τη μελέτη, σκεφτόμασταν ότι μπορεί να γίνει και σε 12. Δηλαδή είχαμε και η ιδέα των δωματίων που σας είπα, ένας λόγος ήταν και αυτός. Δεν ξέραμε πώς μπορεί να υλοποιηθεί. Άρα μας βόλευε να έχουμε χώρους οι οποίοι μπορεί να αναπτυχθούν σταδιακά. Διότι ο κάθε Δήμος έχει περιορισμένες δυνατότητες. Άρα, επομένως, αν δεν μπορέσει να έχει χρηματοδότηση για όλο το έργο, πρέπει να υπάρχουν τρόποι να το κάνει σταδιακά. Εμείς ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί. Το 2010, όταν άνοιξε το ΕΣΠΑ, ήταν η πρώτη μελέτη, επειδή ήταν και όριμη, η οποία πήρε έγκριση για χρηματοδότηση 40 εκατομμύρια ευρώ. Το έργο βέβαια έγινε με 22, αλλά είχαμε έγκριση για 40 εκατομμύρια ευρώ. Το θέμα τώρα επομένως του μειονεκτήματος που μπορεί να έχει η Αλεξανδρούπολη, που είναι η υψομετρική διαφορά, εγώ πιστεύω ότι είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Γιατί μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα τα οποία είναι ενοχλητικά και να τα κρύψεις, να τα καμουφλάρεις, να μην εμφανίζονται. Μπορείς δηλαδή να έχεις αυτό το χώρο στάθμευσης που έχεις σήμερα ανοιχτό και πώς το λέμε, και ενοχλητικό στο μάτι και ενοχλητικό στο περιβάλλον και να το έχεις να μην φαίνεται. Και από πάνω να έχεις κάτι άλλο. Άρα δηλαδή η σταδιακή μείωση του τείχους αυτού και η βαθμιδωτή διαμόρφωση και αυτός ο έμεσος τρόπος να μπορέσεις να φέρεις τον πεζό πιο εύκολα, γιατί ο πεζός όταν έχει να περάσει από αυτό το ψηλό επίπεδο στο χαμηλό με μία κίνηση, το σκέφτεται. Ενώ αν τα πράγματα γινόντουσαν σταδιακά και πιο εύκολα ξεγελιάς και πιο εύκολα ξεκινάς να κατέβεις προς τα κάτω, βέβαια πρέπει να έχεις και σημεία ενδιαφέροντος, πρέπει να κατέβεις και για κάποιο συγκεκριμένο λόγο, πρέπει να έχεις και ένα περιβάλλον το οποίο να είναι αναβαθμισμένο. Δηλαδή, δεν είναι τυχαίο στη Θεσσαλονίκη που ο κόσμος στην παραλία συμπεριφέρεται διαφορετικά από ό,τι συμπεριφέρεται σε άλλες περιοχές της πόλης. Καθόλου τυχαίο δεν είναι. Διότι όταν βρίσκεσαι σε ένα αναβαθμισμένο περιβάλλον, συμπεριφέρεσαι πιο καλά. Όπως και να το κάνουμε, έτσι είναι ο άνθρωπος και δυστυχώς αυτό συμβαίνει. Αυτό όμως είναι πολύ σημαντικό το να δώσεις και στον κόσμο ένα αναβαθμισμένο περιβάλλον, να του δώσεις κάτι φροντισμένο, που να έχει όμως μια λογική, που να έχει μια χρήση, που να μπορεί να το αξιοποιήσει. Είναι δηλαδή πολλά πράγματα που μπαίνουν μέσα και που βέβαια θέλουν μελέτη, θέλουν χρόνο, θέλουν ομάδες που να μπορούν να το κάνουν αυτό. Δηλαδή, αυτά δεν γίνονται ούτε στο πόδι, ούτε υπό ένα ή το άλλο κλπ. Εμείς πρέπει να σας πω ότι κάναμε τη μελέτη της Νέας Παραλίας στη Θεσσαλονίκη με δήμαρχο του Παπαγεωργόπουλου. Ψηφοφόρο του Παπαγεωργόπουλου δεν ήμασταν ποτέ. Δήμαρχος ήταν ο Παπαγεωργόπουλος.
το ότι κερδίσαμε τον διαγωνισμό ήταν πολύ σημαντικό. Ο Παπαγεωργόπουλος ήταν για μας ο ιδανικός συνομιλητής. Δεν άφηνε κανέναν να επέμβει στο έργο μας, γιατί όλοι και κάποιοι αντιδήμαρχοι είχαν ιδέες για το τι είχαν δει αριστερά και δεξιά και θέλανε αυτό να το φέρουν στη Θεσσαλονίκη. Δεν άφηνε κανέναν, ενδιαφερόταν πολύ για το έργο. Το τι άλλο έκανε είναι ένα θέμα που ως πολίτης μπορεί να μας ενδιαφέρει. Εμάς ως αρχιτέκτονες πάντως πρέπει να σας πω ότι είχαμε μια και με τον Παπαγεωργόπουλο και με τον Ταχιά που ήταν αντιδήμαρχος και με τις υπηρεσίες. Είχαμε μια θαυμάσια συνεργασία και η θαυμάσια συνεργασία, ξέρετε, βγαίνει. Γιατί ένα τέτοιο έργο θέλει μεγάλη προσπάθεια και άμα δεν υπάρχει μια καλή συνεργασία δεν μπορεί να έχει καλό αποτέλεσμα. Πάντως, εμείς πραγματικά όταν βλέπουμε τέτοιες περιοχές σε αυτή την κατάσταση, λέμε ότι κρίμα, γιατί δεν είναι δυνατόν σήμερα το 2017 να έχεις αυτές τις εικόνες.